Το εργοστάσιο Αγγελής Βεκάμ κατασκευάζει από το 1960 τις φημισμένες ιστοσπαρτικές μηχανές και δισκοσβάρνες, όπου με την αξία τους έχουν κερδίσει την εμπιστοσύνη των αγροτών της Ελλάδος αλλά και του εξωτερικού. Τα υλικά αλλά και οι τεχνικές που χρησιμοποιούνται για την κατασκευή των μηχανημάτων είναι αρίστης ποιότητος και γι' αυτό το λόγο υπάρχουν μηχανήματα που έχουν κατασκευαστεί πρωτού από 30 χρόνια και δουλεύουν ακόμα άψογα. Το εργοστάσιο κατασκευάζει δύο μοντέλα ιστοσπαρτικών μηχανών. Το κάθε μοντέλο κατασκευάζεται σε διάφορους τύπους και διαστάσεις. Μοντέλο με μεγάλη σκάφη και μοντέλο με κανονική σκάφη. Στο μπροστινό μέρος έχουμε ινάκια για την καλλιέργεια της τρουδιάς του τρακτέρ, τα οποία ανεβοκατεβαίνουν αυτόματα με τους δίσκους. Στο πίσω μέρος υπάρχει μια βαριά αλυσίδα που κατεβαίνει αυτόματα και υδραυλικά, η οποία πατάει και σφυριλατεί το έδαφος γιατί δονείται. Έτσι επιτυγχάνουμε καλύτερη φύτρα στο φύτρωμα, ομοιογένεια στα στάχια και οικονομία στο σπόρο μέχρι και 30%. Όλα τα μοντέλα των ιστοσπαρτικών μηχανών, οι δίσκοι τους έχουν διπλά ρουλεμάν. Επίσης έχουμε δείκτες για να βλέπουμε πότε τελειώνει ο σπόρος και το λίπασμα. Στις δισκοσβάρνες έχουμε τρία μοντέλα. Έχουμε το μοντέλο βαρέου τύπου, ημιβαρέου και βαρέου τύπου σύνθετο. Εδώ βλέπουμε το μοντέλο βαρέου τύπου, το οποίο κάνει μια άψογη δουλειά και αν θέλουμε να καλλιεργήσουμε μέχρι και καλαμιά και να το κάνουμε αυτό το μοντέλο υπερβαρέου τύπου, μπορούμε να προσθέσουμε βάρη στις ειδικές υποδοχές που έχει. Εδώ βλέπουμε μια δισκοσβάρνα βαρέου τύπου σύνθετη. Με το σύστημα αυτό επιτυγχάνουμε την καλύτερη προετοιμασία του εδάφους, ιδίως για καλλιέργειες καλομποκιού, τέφλων και βαμβακιού. Και εδώ πέρα βλέπουμε την ημιβαρέο τύπου, η οποία είναι μια δισκοσβάρνα για μικρότερες υποδυνάμεις τρακτέρ και για μικρότερες καλλιέργειες. Το εργοστάσιο Αγγελής Βεκάμ ήταν και θα είναι πάντα στο πλευρό του αγρότη, κατασκευάζοντας αγροτικά μηχανήματα ευρωπαϊκών προδιαγραφών, έτσι ώστε τα χρήματα που δίνει ο αγρότης να πιάνουν πάντα τόπο.